Nerdsphere παρουσιάζει το sci-fi podcast Νέα από το κενό. Επεισόδιο 2. Ουρλιαχτά στο κενό. Κυρίες, κύριοι και τζιμάνια από άλλες πραγματικότητες. Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή. Είμαι ο Εύδοξος Πάντος σε ζωντανή μετάδοση από την Καινή Διάσταση και ακούτε τα Νέα από το κενό. Στη σημερινή εκπομπή, ένας νεκρός κόσμος ανασταίνεται, οι εξελίξεις μιας μοναδικής κοινωνίας και οι προετοιμασίες συνεχίζονται. Μετά τον καιρό ακολουθεί λογοτεχνική γωνία. Σημερινό έβριμα το αυτό. Αγαπητοί ακροατές, για πρώτη φορά μετά από καιρό, η βάση μου στην Καινή Διάσταση έπιασε σήμα από την Δ36-02-09-2024. Τα τελευταία ραδιοφωνικά σήματα που συνέλεξε η βάση μου στην Καινή Διάσταση ήταν τα νέα για την έκρηξη του ηλιακού αστέρα τους, τη μεταμόρφωσή του σε λευκό νάνο, που επί της ουσίας είναι το πτώμα ενός ήλιου δίχως αρκετή μάζα για να γίνει μαύρη τρύπα, και φυσικά το τελευταίο συγκινητικό αντίο των ραδιοφωνικών σταθμών στον απομείναντα πληθυσμό της Γης, αφότου οι θερμοκρασίες του πλανήτη άρχισαν να πέφτουν. Μετά την έκρηξη του ηλίου, κάθε ραδιοφωνικό σήμα χάθηκε από αυτή μέχρι χθες, όπου η βάση η βάση μου έλαβε ένα μήνυμα σε κώδικα Morse. Χρησιμοποίησα κάποια βιβλία που βρήκα σε μια τσάντα που πρέπει να την έλεγαν θεανό, αν κρίνω από την ετικέτα που έφερα το σακίδιο. Τέλος πάντων, με τη βοήθεια αυτών των βιβλίων κατάφερα να αποκωδικοποιήσω το μήνυμα που φαίνεται να είναι από κάποιους επιζώντες. Οι φίλοι μας λοιπόν από την Δ36 μας γράφουν: Βοήθεια. Παγετώνες καλύπτουν όλο τον πλανήτη. Βοήθεια. Είναι κανείς εκεί? Βοήθεια. Αν μας ακούτε, ο πλανήτης μας είναι ο τρίτος στην τροχιά ενός λευκού νάνου. Βοήθεια. Κάποτε ήταν ο ήλιος μας. Βοήθεια. Στείλτε στο Σίβια Λέμβο κάποιο διαστημόπλιο, κάτι. Παρακαλώ. Βοήθεια. Εκπληκτικά νέα από τη Δ36. Για να είμαι ειλικρινής, δεν περίμενα ποτέ να μπορέσει να επιβιώσει κανείς ένα τέτοιο γεγονός. Και να που ένας από τους ανθρώπους της Δ36 με αποδεικνύει λάθος. Όχι μόνο επιβίωσε, αλλά κατάφερε να στείλει και ένα εξωδιαστατικό μήνυμα. Δυστυχώς δεν μπορώ να βάλω πλάτες στο ζήτημα του φίλου μας. Τα συστήματα μεταφοράς ύλης της βάσης έχουν καταστραφεί χρόνια. Μάλλον χρόνια τώρα. Το μόνο που μπορώ να στείλω είναι ραδιοφωνικά σήματα και θερμές ευχές. Ελπίζω να έρθει η βοήθεια που χρειάζεσαι. Βοήθεια. Ναι, βοήθεια. Με συγχωρείτε ακροατές, δεν ξέρω τι με έχει πιάσει σήμερα. Παρά την αδυναμία μου να βοηθήσω, το ερευνητικό μου δαιμόνιο δεν μου επέτρεψε να γυρίσω την πλάτη μου στην Δ36. Έπρεπε να μάθω πώς είναι δυνατόν να επιβίωσαν μια τέτοια καταστροφή. Χρειάστηκε να επαναφέρω τα συστήματα χωροχρονικής καταγραφής της βάσης, εξοπλισμός που μου επιτρέπει να συλλέξω παρελθοντικά ραδιοφωνικά σήματα, και παρά το γεγονός ότι το κατάφερα μόνο για 2 ώρες, τα δείγματα που συνέλεξε ήταν απίστευτα. Σύμφωνα με ραδιοφωνικές μεταδόσεις, πριν η γη της Δ36 βυθιστεί σε μια νέα εποχή παγετώνων, οι πολυεκατομμυρίουχοι του κόσμου κατάφεραν να χτίσουν καταφύγια για μια κοσμική αποκάλυψη. Όταν ο πλανήτης άρχισε να μετατρέπεται σε χιονόμπαλα, όλοι τους κλείστηκαν σε αυτά τα καταφύγια. Όλοι εκτός από τον ιδιοκτήτη μιας εταιρείας ηλεκτροκίνητων οχημάτων. Το υπολογιστικό σύστημα του καταφυγίου του έπεσε θύμα κυβερνοεπίθεσης. Όταν προσπάθησε να μπει, ενεργοποιήθηκε το σύστημα ασφαλείας, στέλνοντας μια ομάδα από ρομπότ αστυνομικούς, ένα από τα πιο γελία concepts που έχω ακούσει τελευταία, τα οποία τον πυροβόλησαν εμψυχρό. Ο hacker συγκέντρωσε όσο κόσμο μπορούσε στο καταφύγιο, με μερικές ραδιοφωνικές εκπομπές να μεταδίδουν το μήνυμά του. Με βάση όσα άκουσα, περίπου 1.000 άνθρωποι επιβίωσαν μέσα σε εκείνο το χειρό για 10 χρόνια. Ευτυχώς πως ο συγκεκριμένος εκατομμυρίουχος ήθελε να ζει στην αποκάλυψη το ίδιο πλουσιοπάροχα όσο ζούσε και εκτός αυτής. Όπως και να έχει, σωθήκαν οι προμήθειες και οι άνθρωποι αυτοί ψάχνουν απεγνωσμένα σωτηρία. Οπότε, αν ζείτε σε έναν κόσμο με δυνατότητα πολυδιαστατικού ταξιδιού, ίσως να μπορέσετε να βοηθήσετε τη Δ36. Η κοσμική συχνότητα της διάστασης είναι
MPO 18,22. Θα έδινα και τη δική μου κοσμική συχνότητα, αλλά ένα από τα μοναδικά χαρακτηριστικά της κοινής διάστασης είναι ότι δεν έχει κοσμική συχνότητα. Η αδυναμία διεξόδου από τη φυλακή μου δεν πρόκειται να με εμποδίσει από το να σας μεταφέρω τα νέα από την Δέλτα 25 Παύλα 0101-2023, όπου το debate για τα αλφα-αρσενικά φαίνεται να έχει επανέλθει στο προσκήνιο. Έλαβα πολλές αναμεταδόσεις του ίδιου ραδιοφωνικού debate, 2-3 από τον Μπρακδίνο, πολλές από την Γαφθίνα, αλλά οι περισσότερες ήταν από τις Ηνωμένες Αγέλες της Κινικής. Καμία από αυτές δεν ήταν από την ίδια σκοπιά και ο κάθε ραδιοφωνικός παρουσιαστής είχε μια διαφορετική προσέγγιση επί του θέματος. Αλλά τι έλεγε εκείνη η μετάδοση? Ένα βρετανικό bulldog μιλούσε για τη θεωρία των Alpha Chimps, μια θεωρία που προέκυψε έπειτα από έρευνα που είχε γίνει πριν χρόνια σε διάφορα πυθικοειδή, κυρίως των ανθρώπων, και είχε καταλήξει στο ότι οι πιο δυνατοί και επιθετικοί άνθρωποι σε μια αγέλη είναι εκείνοι που επικρατούν και αναδεικνύονται ως αρχηγοί της. Ο παρουσιαστής Teddy Rouge δηλώνει ότι η ίδια θεωρία μπορεί να εφαρμοστεί και στα κοινοειδή, δηλώνοντας κιόλας ότι ο εαυτός του είναι εντός εισαγωγικών Alpha Chimp. Η αναπαραγωγή αυτής της ιδέας είχε πολλές αντιδράσεις στην Δέλτα 25, τη διάσταση όπου οι σκύλοι εξελίχθηκαν ως το κυρίαρχο θηλαστικό. Οι υποστηρικτές του παρουσιαστή της ραδιοφωνικής εκπομπής, οι podcast, όπως το λένε εκεί, ισχυρίζονται ότι τα λεγόμενα του Teddy ισχύουν, με πολλούς να χαρακτηρίζουν τους μη υποστηρικτές ως υπερευαίσθητους beta chimps εντός εισαγωγικών που δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν την αλήθεια. Στην αντίπερα όχθη υπήρχαν αναμεταδόσεις επιστημόνων, βιολόγων, ερευνητών αλλά και άλλων σκύλων που παρέθεταν την αλήθεια για τα δεδομένα του Teddy Rouge. Η έρευνα αυτή είχε γίνει σε ανθρώπους σε αιχμαλωσία και τεχνητές αγέλες. Στη φύση, η ανθρώπινη αγέλη είναι μια οικογένεια και οι ηγέτες της είναι οι γονείς των υπολείπων, ισχυρίζονταν οι ερευνητές. Σε αυτή την πλευρά, κάποιοι κοινωνικοί αναλυτές υποστήριζαν ότι η αναπαραγωγή μιας τέτοιας θεωρίας είναι human whistle, που δύναται να οδηγήσει τον Κίνα σε σκοτεινές και μυσαλλόδοξες φιλοσοφίες. Τολμώ να πω ότι η έρευνά μου πάνω στην Δέλτα 25 ήταν λίγο κουφή. Η κατάσταση του να ακούω ένα άλλο είδος να μιλά για την ανθρωπότητα σαν κάποιο άγριο ζώο ήταν αρκετά άβολη και πολύ φοβάμαι ότι μου είναι αδύνατο να κρίνω αντικειμενικά την κατάσταση. Από τη δική μου διάσταση θυμάμαι λίγα πράγματα, αλλά όντως η φυσική κατάσταση του ανθρώπου είναι σε μια αγέλη οικογένεια. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω από τα αποσπάσματα που λαμβάνω αν ισχύει το ίδιο για τους ανθρώπους της Δέλτα 25 ή ακόμα και για τους σκύλους της Δέλτα 25. Τα ραδιοφωνικά σήματα που λαμβάνω λιγοστεύουν μέρα με τη μέρα. Είναι λες και όλος ο κόσμος έχει σταματήσει να χρησιμοποιεί ραδιοσυσκευές. Δεν πτωούμε όμως, εξακολουθώ να έχω τα ραντάρ της βάσης σημαδεμένα στη Δέλτα 25 και συλλέγω δεδομένα. Όσο άβολο και αν είναι. Η συλλογή δεδομένων έρχεται σαν ένστικτο. Δεν ξέρω το γιατί. Είναι μηχανική λειτουργία. Ρουτίνα. Σε νέα άλλης διάστασης, οι ενημερώσεις από την Δέλτα 01 2508 1986 έρχονται σοριδών. Με τον κομίτη του Χάλεϊ να απέχει μερικές μόνο μέρες από τον πλανήτη, οι ραδιοφωνικοί σταθμοί παγκοσμίως εκπέμπουν μηνύματα για μέτρα προστασίας. Συνεπώς, ως ένας πανδιαστατικός ραδιοφωνικός σταθμός, θεωρώ υποχρέωσή μου να αναμεταδώσω αυτά τα μέτρα ασφαλείας. Για τους ακροατές μας λοιπόν στην Δέλτα 01. Θυμηθείτε, μείνετε μακριά από ακτές θαλασσών και λιμνών. Παραμείνετε στο ειδικά σχεδιασμένο αντιβαρυτικό καταφύγιο στην αυλή σας. Αν δεν έχετε πρόσβαση σε αντιβαρυτικό καταφύγιο, παρακαλούμε μεταβείτε σε ένα από τα δημόσια αντιβαρυτικά καταφύγια. Βεβαιωθείτε ότι έχετε τα απαραίτητα. Συσκευασμένο φαγητό και νερό για μία εβδομάδα, κράνη, φακούς εντοπισμού και φορητό ραδιόφωνο για να λαμβάνετε τις πιο πρόσφατες ενημερώσεις σχετικά με την ασφάλεια στην επιφάνεια. Αποφύγετε λευκά στρογγυλά παράθυρα σε οποιαδήποτε επιφάνεια του καταφυγίου σας όσο ο κομίτης είναι στη τροχιά. Μην τα εμπιστεύεστε ό,τι και αν σας πούν. Ακολουθήστε αυτά τα μέτρα, κορατές της Δέλτα 01, είναι τα μόνα που εξασφαλίζουν την ασφάλειά σας τις δύσκολες ημέρες που θα έρθουν. Από μένα στην καινή διάσταση και από τους ακροατές μας σε όλες τις άλλες διαστάσεις, καλή δύναμη. Μιας και την ανέφερα, είναι η ώρα για τα νέα της καινής διάστασης.
Η σεισμική δραστηριότητα συνεχίστηκε για αρκετό καιρό μετά την τελευταία εκπομπή. Αυτή τη φορά, βέβαια, ήμουν προετοιμασμένος και μπόρεσα να χρονομετρήσω το σεισμό. Ο εγκέλαδος κράτησε 2 ώρες, 22 λεπτά και 37 δευτερόλεπτα και σταμάτησε με έναν ηχηρό γδούπο. Νομίζω το γδούπο συνόδευαν γαυγίσματα, αλλά δεν μπορώ να είμαι απόλυτα σίγουρος, καθώς η ακοή μου με έχει προδώσει πολλές φορές. Τις προάλλες νόμιζα ότι άκουσα κάποιον να φωνάζει το όνομά μου πάρα πολύ δυνατά, αλλά τελικά ήταν απλά η φαντασία μου. Η σεισμική δραστηριότητα έχει σταματήσει κοντά μια εβδομάδα στην κενή διάσταση. Παρατηρώ και καταγράφω ό,τι μπορώ από τη βάση, χωρίς να χρειαστεί να βγω στο κενό. Και τώρα, ο καιρός. Το κενό παραμένει το ίδιο. Αλλά ο αέρας που αναπνέω γίνεται όλο και πιο αποπληκτικός. Η βάση έχει ένα αρκετά προηγμένο σύστημα εξαερισμού. Παίρνει το διοξείδιο του άνθρακα που εκπνέω, το μετατρέπει σε οξυγόνο και το διοχετεύει σε όλη τη βάση. Τις τελευταίες μέρες μπορώ να νιώσω το σύστημα να υπολειτουργεί. Κάθε μου ανάσα δεν ικανοποιεί τα πνευμόνια μου. Τα κάνει να ζητούν και άλλο οξυγόνο. Έτρεξα τα απαραίτητα διαγνωστικά στο σύστημα. Όλα λειτουργούν ρολόι. Παρ' όλα αυτά, ο αέρας εξακολουθεί να γίνεται όλο και πιο αραιός. Δεν κοιμάμαι καλά τα τελευταία στάδια ύπνου. Φοβάμαι. Φοβάμαι ότι θα κλείσω τα μάτια μου και θα με ξυπνήσουν βίαιοι πνευμονές μου, παρακαλώντας για οξυγόνο που δεν υπάρχει. Και έτσι θα αφήσω τη στερνή μου πνοή. Έχω μία θεωρία γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό. Γιατί ο αέρας γίνεται πιο ισχνός. Μπορεί να υπήρχαν και άλλοι. Μπορεί να υπήρχαν και άλλοι στη βάση παρέχοντας και το δικό τους διοξίδιο και παράγοντας ακόμα περισσότερο οξυγόνο. Τα στοιχεία είναι σε όλη τη βάση. Κουκέτες, πολλαπλά ποδήλατα άσκησης, σακίδια με περίεργα ονόματα πάνω τους. Παρ' όλα αυτά δεν τους θυμάμαι. Δεν θυμάμαι τα πρόσωπα, τα ονόματα, τις φωνές τους, δεν θυμάμαι καν την ύπαρξή τους οι στιγμές που μπορεί να ζήσαμε μαζί. Θέλω τόσο πολύ να θυμηθώ κάτι, το οτιδήποτε. Αλλά ο νους μου είναι μπερδεμένος. Κάθε φορά που προσπαθώ να τρέξω στο παρελθόν, συναντώ έναν λευκό τοίχο. Το κενό παλεύει για την κυριαρχία του μυαλού μου. Αλλά δεν θα το αφήσω να κερδίσει. Τουλάχιστον, όχι τόσο εύκολα. Ας περάσουμε τώρα στη στήλη λογοτεχνία από το κενό. Πρόσφατα παρατήρησα έναν τρομακτικά ογκώδη τόμο ανάμεσα στα βιβλία της βιβλιοθήκης. Δεν ήταν σε κάποιο ράφι, ούτε καν σε κάποιο από τα τραπέζια του αναγνωστηρίου, αλλά πάνω σε ένα μικρό τραπεζάκι δίπλα από μία πολυθρόνα που για καιρό αγνοούσα. Πρόσφατα πήρα το θάρρος να την πλησιάσω και βρήκα το βιβλίο στον πάτο της μεγάλης στίβας, η οποία στην κορυφή είχε ένα μικρό χαρτάκι που έγραφε με μεγάλα μαύρα γράμματα «Μακριά από τα βιβλία μου». Φοβόμουν για μέρες να πάρω κάποιο από τα βιβλία, αλλά όταν τελείωσα με το βιβλίο που διάβασα, δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Το μεγάλο βαρύ βιβλίο, κοντά 1000 σελίδες, λέγεται «Το αυτό». Είχα ξανακούσει τον τίτλο του βιβλίου, αναφερόταν αρκετά συχνά για ένα χρονικό διάστημα σε αναμεταδόσεις διαφόρων διαστάσεων και νομίζω πρέπει να είχα προλάβει την κυκλοφορία του βιβλίου στη δική μου διάσταση, αλλά δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Βέβαια, το συγκεκριμένο δεν είναι από τον συγγραφέα Stephen King, όπως το βιβλίο στις άλλες πραγματικότητες. Για κάποιο λόγο ο συγγραφέας στο βιβλίο αλλάζει συνεχώς. Προσπάθησα να καταγράψω τα ονόματα των συγγραφέων, αλλά δεν τα κατάφερα. Κάθε φορά που προσπαθούσα υπήρχαν επιπλοκές. Αυτή τη στιγμή ο συγγραφέας στο βιβλίο είναι ο... Με συγχωρείτε γι' αυτό. Από ό,τι φαίνεται, ο συγγραφέας θέλει να παραμείνει ανώνυμος. Η ιστορία παραμένει για μεγάλο διάστημα αυτή που ξέρουμε. Τα 5 παιδιά που απαρτίζουν την παρέα των χαμένων έρχονται αντιμέτωπα με τον δαίμονα Pennywise όταν είναι ακόμα νέοι. Κατορθώνουν να τον αποφεύγουν, αλλά 27 χρόνια μετά καλούνται να τον αντιμετωπίσουν ξανά. Και εδώ είναι που η συγκεκριμένη εκδοχή αρχίζει να διαφοροποιείται από την εκδοχή που έχω στα αρχεία μου.
Όταν η παρέα μπαίνει στον υπόνομο ως ενήλικες, αντί να βρουν τη κλασική στοά με απόνερα, τους καλωσορίζει ένας προσωποποιημένος εφιάλτης για τον καθένα τους, χωρίζοντας την πεντάδα. Ο αρχηγός της παρέας Άρτσι χάνεται σε έναν υπόνομο σχεδιασμένο σαν λαβύρινθο, όπου και προσπαθεί για χρόνια να εντοπίσει τους φίλους του και να τους βγάλει από τους εφιάλτες τους. Ο Ντόμινικ έρχεται αντιμέτωπος με διάφορα τέρατα τα οποία τον κατασπαράζουν πριν προλάβουν να τον βρουν οι υπόλοιποι. Πραγματικά, η σκηνή που όσα μέλη της παρέας έχουν μείνει βρίσκουν διασκορπισμένα τα κόκαλά του ήταν ανατριχιαστική. Ο μόνος τρόπος που τον αναγνώρισαν ήταν από το βαρχιόλι φιλία στο χέρι του σκελετού. Ο Eugene παγιδεύεται σε ένα κελί με αρουραίους και αργά αλλά σταθερά χάνει τα λογικά του, μέχρι ο Άρτσι και οι υπόλοιποι να τον βρουν. Όσο για την Χίπη και τη Θείο, οι δυο τους παγιδεύονται για λίγο στον ίδιο λαβύρινθο με τον Άρτσι, αλλά πολύ πιο γρήγορα κατορθώνουν να αποδράσουν και να ξεφύγουν από το λιμέρι του δαίμονα. Πλέον, έξω από το κελί τρόμου του, μπορούν να βοηθήσουν όσους απόμειναν να βρουν το δρόμο τους μέσα από τους εφιάλτες τους. Με αυτόν τον τρόπο, ο Άρτσι κατορθώνει να βρει το δρόμο του και να ξαναενώσει την ομάδα. Όλοι μαζί, οπλισμένοι με τη δύναμη της φιλίας, κατορθώνουν και νικούν το δαίμονα μια για πάντα. Η ιστορία ήταν παραδόξως οικία. Δεν ξέρω από πού προέκυψαν τέτοια αισθήματα μέσα μου, αλλά μπορούσα να ταυτιστώ με τους χαρακτήρες. Ειδικά με τον Eugene. Αυτή η εκδοχή του αυτό ξεφεύγει αρκετά από αυτή που υπάρχει στις περισσότερες διαστάσεις, όπως ήδη αναφέραμε, αλλά το μήνυμα παραμένει το ίδιο. Μόνο με θετική σκέψη και συνεργασία μπορούμε να νικήσουμε τους δαίμονές μας, αποδεικνύοντας ότι ανεξάρτητα από το ποιος ή το τι γράφει, αυτή η δύναμη της φιλίας είναι μια διαχρονική και ισχυρή ιδέα. Είναι μια ιδέα που θα ήθελα να βλέπω πολύ πιο συχνά σε ενήλικο περιεχόμενο. Και οι ενήλικες χρειάζονται πολλές φορές να θυμούνται ότι οι φίλοι τους είναι κοντά τους, να τους βοηθούν και να τους υποστηρίζουν. Δεν ξέρω αν μπορώ να προτείνω αυτή την εκδοχή του βιβλίου. Όχι επειδή δεν είναι καλογραμμένη, αλλά επειδή ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρεται ο Γκώδης τόμος με κάνει να πιστεύω ότι είναι αποκλειστική δημιουργία του κενού. Την αρχική ιστορία, αν και εξαιρετικά διάσημη, δεν θυμάμαι να τη διαβάζω. Αλλά ας μην ξεχνάμε ότι η μνήμη δεν είναι και το δυνατό μου σημείο. Θα προτείνω βέβαια το αυτό του Stephen King, με το σκεπτικό ότι θεωρείται πανδιαστατικός ένα από τα πιο αξιόλογα έργα λογοτεχνίας. Κατά το λογοτεχνικό μας διάλειμμα, αγαπητοί ακροατές, έχουν έρθει νεότερα από την Δ01 και άλλες διαστάσεις. Συγκεκριμένα, ο κομίτης μπήκε ήδη στην τροχιά του πλανήτη και οι πρώτες φυσικές καταστροφές έχουν αρχίσει να λαμβάνουν χώρα. Υπάρχουν επίσης νέα από την Δ05-03-09-1989 με την ελληνική αυτοκρατορία να αντιμετωπίζει μία ακόμα κρίση στα δυτικά της σύνορα. Και υπάρχουν και νέες αναμεταδόσεις από την Δ22-11-09-2022 σχετικά με ένα πάρκο δεινοσαύρων. Πρώτη φορά ακούω κάτι τέτοιο. Προς το παρόν λοιπόν αυτή ήταν η εκπομπή Νέα από το Κενό. Ήμουν ο Εύδοξος πάντως και σας ευχαριστώ πολύ που μου κρατήσατε συντροφιά. Τσάγια σε όλους! Ακούσατε τα Νέα από το Κενό, σε σενάριο και σκηνοθεσία Γιάννη Ρεΐζη. Η εκπομπή αποτελεί προϊόν μυθοπλασίας. Τα γεγονότα και οι σχολιασμοί του παρουσιαστή δεν είναι σε καμία περίπτωση αληθινά ή αναπαράξιμα στον αληθινό κόσμο. Στο ρόλο του Εύδοξου πάντου, Γιάννης Ρεΐζης. Παραγωγή, μοντάζ και sound design, Nerdsphere. Ακολουθήστε το podcast στο Spotify και για να λαμβάνετε ενημερώσεις σχετικά με όλα τα project της Nerdsphere, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, ακολουθήστε τη σελίδα Jonathan Captain στο Facebook και το λογαριασμό Jonathan Captain στο Instagram. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε.